Σας βιάσαμε το μουνάκι! Γαμίστε τους τον κόλλο ρε μουνιά! Τρέχα, τρέχα φίλε! Πάμε γαμώ το μουνί της μάνας σας! Βγάλε. Μαλάκα. Ντοκουμέντι, YouTube μαλάκα. YouPorn. Σκάσε με φωνάζω. Κύριε Εθνικού Ακρομήτου, σταματήστε να προβασώνετε τα καταπίσματα. Μαλάκα, κοίτα τι γίνεται. Κοίτα εκεί. Μαλάκα. Πάμε. Πάμε ρε μαλάκα. Στο μπούτσο μας! Στα αρχίδια μας! Ωραία μαλάκα. Ουρά! Βία στο μουνάκι! Ουρά μαλάκε! Μπράβο! Άντε γεια σας. Στο μπούτσο μας! Στο κουβάλι ωραία μαλάκα. Άντε σπίτι μου να παίρνει η μαμά σου. Πάω λίγο και έρθω. Το μαλάκα πάνω. Ωραία γαμάτο μόλις ήρθα. Τώρα έτσι είναι θέμα. Γαμίστε το μπούστι! Τον Ατρόμητο! Γαμίστε το μπούστι! Τον Ατρόμητο! Ωραία μαλάκα. Ωραία μαλάκα τρέλα. Κάτω που είναι ρε παιδί. Ο Κάκος, να εκεί είναι μαλάκα. Εκεί στο κέντρο. Δεν βλέπει φαλάκρα. Όχι, δεν πήγε μαλάκας. Καλά, από τη φαλάκρα, δεν σε χώσανε. Τι είναι ρε. Έτσι ρε. Μπράβο. Έτσι για να γουστάρετε. Κοίτα μαλάκα τι έκανε εκεί. Δεν το γαμίσαμε. Κάμερα. Και του Βόλου κόκκινες θεές για πάντα θα σ' ακολουθώ. Ας ηρεμήσουμε και ας ευχηθήσουμε την ομάδα. Ας ηρεμήσουμε και στους γαμμούς. Εκεί είναι μάλλον. Τον Ατρόμητο, γαμίστε το μπούστι, τον Ατρόμητο, γαμίστε. Άρα μου τρελαίνομαι, γκόλος! Όλολε, όλε. Όλολε, όλε. Όλολε, όλε. Άρα μου τρελαίνομαι, γκόλος! Μαλάκα κοίτα οι πανκίδες, δεν βγουν κανένας. Κοίτα
Τι γίνεται, χέστηδες. Καλά. Κότες! Αθήνα καμημένη, ο Βόλος δεν πεθαίνει. Αθήνα καμημένη, ο Βόλος δεν πεθαίνει. Πουτσα, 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 ξύλο, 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 ξύλο. Φύγετε από εδώ, πώς θα φύγετε από εδώ. Φύγετε από εδώ. Μαλάκα συνεχίζουν οι Ελάτε λέει το μουνί, άμα πάω εκεί και το ξεσκίσω. Μαλάκα, φύρι το πάνω φάνε ξύλο μαλάκης. Φύρι το πάνω ζώα. Πουτσα, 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 πουτσα. Ξύλο, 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 ξύλο. Πουτσα, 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 πουτσα. Τι είπε? Όχι, έξω ταρτάν. Είναι το γήπεδο, το φόρτο. Πώς το είπε? Ταρτάν. Ταρτάν. Όχι, Και τη Βουλή, ήμασταν του πολύ αυτοί. Και της μαμάς σας το μουνί. YouTube. Πρέπει κανένα φίλαθλο μέσα στο κήπεδο, μαλάκα. Έλα! Έλα! Βάλε κι άλλο. Ξέρω. Το πρώτο αυτό που θα ολοκληρώσουμε. Τι λένε μαλάκα, ήταν. Αστέρι! Αστέρι! Γάμο το Περιστέρι! Αστέρι! Αστέρι! Γάμο το Περιστέρι! Πάλε ρε να δεις! Δέκα μαλάκες είσαστε! Δέκα μαλάκες είσαστε! Σκάσε ρε μαλάκα κι εσύ. Βόλος ολέ! Ολέ ολέ ολέ! Βόλος ολέ! Ολέ ολέ ολέ! Πώς θα φύγετε από εδώ. Μαλάκα έβγαλε πανό, τα έβγαλαν όλα. Άντε τους γαμίσουν μαλάκες τώρα. Ξύλο, ξύλο, ξύλο. Πουτσα, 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 πουτσα. Ξύλο, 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 ξύλο. Γιάννη, τι γίνεται ρε. Η ομάδα του Ολυμπιακού Μόνη πραγματοποίησε πρώτη του Σαββατή στη θέση του Μάδερ Λακουέλ. Πέρασε ο Λονάρντο Αρτάν. Μπράβο!